Και με σκοπό την ενημέρωση και ευαισθητοποίηση γύρω από τις περιοχές Natura που διοργανώνεται από την Περιφέρεια Κρήτης. Επειδή έχουμε καθυστερήσει σχετικά το πρόγραμμα, να περάσουμε άμεσα να αποτρέψουμε να ανοίξουμε το πρόγραμμά μας και να καλέσω τον κύριο Μανώλη Πλευράκη, τον Αντιδήμαρχο Οικονομικών Θεμάτων του Δήμου Χερσονήσου, για ένα χαιρετισμό και την τοποθέτηση. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε εδώ στο χώρο της παλιάς Αμερικανικής βάσης. Θα θέλαμε να έχουμε μεγαλύτερο ακροατήριο, αλλά δυστυχώς φαίνεται δεν μας ενοχλεί το θέμα που θα μας ενοχλήσει αύριο μεθαύριο, θα ενοχλήσει τα παιδιά μας. Θα θέλαμε να σας καλωσορίσουμε στο Δήμο Χερσονήσου. Είναι μεγάλη μας χαρά που η Περιφέρεια Κρήτης, στο πλαίσιο του μήνα περιβαλλοντολογικής ενημέρωσης, διοργανώνει τη σημερινή εσπερίδα στο Δήμο Χερσονήσου και αφορά στις περιοχές Natura για τις ευκαιρίες, τις δυνατότητες και τις προοπτικές που δίνονται μέσα από τη διασύνδεση του φυσικού περιβάλλοντος με την παραγωγική διαδικασία, την αγροδιατροφική αλυσίδα. Η ευαισθητοποίηση του κοινού μέσα από τέτοιες ενέργειες διάχυσης αποτελούν προτεραιότητα τόσο της περιφέρειας σε οριζόντιο επίπεδο, όσο και στο Δήμο. Παράλληλα, ως κατεξοχή τουριστικά Δήμος, είναι ιδιαίτερη χαρά μας που εξετάζεται το εν λόγω θέμα υπό το πρίσμα του τουρισμού και της βιώσιμης ανάπτυξης και στόχος μας είναι η ανάδειξη των περιοχών αυτών. Και πάλι σας καλωσορίζουμε στην πρώην Αγγλικανική Εκκλησία του Δήμου μας και ευελπιστούμε σε ένα γόνιμο διάλογο. Αναφορικά με το δίκτυο Natura 2002, είναι ένα ευρύ ευρωπαϊκό δίκτυο προστατευομένων φυσικών περιοχών για τα είδη της χλωρίδας, πανίδας, πτηνών και οικοτόπων. Σκοπός του δικτύου είναι να διασφαλίσει την μακροπρόθεσμη επιβίωση των πιο πολύτιμων και απειλούμενων ειδών και οικοτόπων της Ευρώπης. Το δίκτυο Natura 2000 δεν απαγορεύει τις δραστηριότητες εντός των ορίων του. Η φιλοσοφία του δικτύου είναι ότι ο άνθρωπος πρέπει να βρίσκεται σε σύμπνοια μαζί με τη φύση. Οι δραστηριότητες που λαμβάνουν χώρα εντός του δικτύου πρέπει να είναι αειφόρες και σε αρμονία με το φυσικό περιβάλλον. Ο Δήμος Χερσονήσου διαθέτει πλούσιο φυσικό περιβάλλον, συνδυάζοντας τη θάλασσα, μεγάλους ορεινούς όγκους, πεδιάδες, ποτάμια και βαράκια, δημιουργώντας ένα μοναδικό τοπίο. Ο παραθαλάσσιος χαρακτήρας της περιοχής, σε συνδυασμό με τις συνεχείς εναλλαγές του τοπίου και το ιδανικό κλίμα της περιοχής, συντελεί στην ύπαρξη και ανάπτυξη πολλών ειδών χλωρίδας και πανίδας. Ο Δήμος Χερσονήσου είναι ορεινός στο μεγαλύτερο μέρος του και παρουσιάζει έντονες αλλαγές στη μορφολογία του. Στο ανατολικό του όριο απολύγει τη δίχτυ και τις κορυφές από τη βόρεια προς την νότια αφέντη 1578 μέτρα, Βυριζωμένο 1414, αφέντης Χριστός 2141 μέτρα και τη Μαδάρα 1783 μέτρα. Μια σειρά από κορυφές στο μέσο περίπου του νομού Ηρακλείου με κατεύθυνση ανατολικά προς δυτικά, μεγάλη κορυφή 777 μέτρα, Μονοδέντρη 803, οξύ κεφάλι 809, Ντάγα 732 μέτρα. Ως συνέχεια της δίκτυς και της Ίδης χωρίζουν το Δήμο Χερσονήσου από το οροπέδιο Λασιδίου. Η πεδιάδα Ηρακλείου Μαλίων βρίσκεται στη βόρεια παραλιακή ζώνη του Δήμου, απλώνεται σε όλο το παράκτιο τμήμα του νομού Ηρακλείου και σε ορισμένα σημεία συνεχίζει με κοιλάδες στο εσωτερικό. Η χαμηλή παιδινή μορφολογία του Δήμου που χαρακτηρίζει κυρίως τα παράκτια μέρη φτάνει μέχρι τα 200 μέτρα. Η μορφολογική ποικιλία του Δήμου αποτυπώνεται και στις παραλίες του που ξετυλίγονται κατά μήκος των βορείων ακτογραμμών, αποκαλύπτοντας άλλοτε μικρούς, άλλοτε όρμους και απόκρινες βρακώδεις ακτές,
άλλοτε εκτεταμένες αμμουδιές που έχουν αξιοποιηθεί τουριστικά. Άλλοτε ερημικούς και απομονωμένους μέσα στις χαρακές των βουνών κολπίσκους. Στο βόρειο τμήμα του Δήμου παρασχετεύουν οι ποταμοί Καρτερός και Ποσελέμης, που εκβάλλουν στο κρητικό πέλαγος. Δυτικά ο Δήμος Χερσονήσου συνορεύει με το Δήμο Ηρακλείου και το Δήμο Αρχανών Αστερουσίων, ενώ το φαράγγι του Καρτερού είναι τμήμα ενός ευρύτερου γεωλογικού συμπλέγματος που αποτελείται από τα φαράγγια κουνάγων αστρακών Καρτερού με μήκος 21,5 χιλιόμετρων. Εντάσσεται στην ευρύτερη περιοχή του Γιούχτα και του φαραγγιού της Αγίας Ειρήνης. Το φαράγγι του Καρτερού αποτελεί φυσικό όριο που χωρίζει τους τρεις δήμους, ενώ παράλληλα ενώνει τα βόρεια παράλια της περιφερειακής ενότητας Ηρακλείου με την ενδοχώρα του. Εκτός από τους μεγάλους ορεινούς όγκους υπάρχουν μικρότεροι σχηματισμοί οι οποίοι συμπληρώνουν το τοπίο. Αυτή είναι κυρίως το βουνό της Έδερης, πετρώδιος γεωλογικός σχηματισμός που δεσπόζει στην παιδινή περιοχή των κάτω βουβόρων. Φιλοξενεί τυπικό φρυγανικό οικοσύστημα πλούσιο σε αρωματικά φυτά που έχει ωστόσο υποβαθμιστεί από την υπερβόσκηση. Από την κορυφή της Έδερη μπορεί κανείς να δει και να απολαύσει πανοραμική θέα ολόκληρης της παραλιακής ζώνης. Στην περιοχή υπήρχε πέτρινος πύργος, από τον οποίο οι χριστιανοί παρατηρούσαν τις επιδρομές των Τούρκων και των Αράβων στην περιοχή. Το Κακό Όρος βρίσκεται ανάμεσα στον ιστισμό Κοτσίνι Χάιμ και Αμνησό και είναι ιδιαίτερης μορφολογίας. Το τοπίο συνδέει το περιαστικό πράσινο, τους ελαιώνες και τους αμπελώνες με το ορεινό τοπίο. Οι σημαντικότεροι φυσικοί πόροι που καταγράφονται στο Δήμο μας είναι οι εξής. Η νήσος Δία, προστατευόμενη περιοχή του Ευρωπαϊκού Δικτύου Προστατευομένων Περιοχών Natura 2000, με έκταση 1.250 εκτάρια που καλύπτεται σχεδόν ομοιόμορφα από σκληρόφυλλη βλάστηση και φρύγανα. Περικλείεται από μικρές βραχονησίδες και εμφανίζει απότομους γκρεμούς, σπήλαια και μικρά φαράγγια. Σπουδαίος βιότοπος της Μεσογειακής Φώκιας μονάχους, περιοχή φωλιάσματος του γερακιού Φούλκο Αλεονόραε, του αγριοκούνουλου Ορυκτολάγους και της Άβρας Ο ποταμός Αποσελέμης έχει καταγραφεί από το Εθνικό Κέντρο Βιοτόπων και Υγροτόπων με αριθμό MSLK-43-13-95-000. Το φαράγγι του Αποσελέμη κατακλείζεται από εντυπωσιακούς γεωλογικούς σχηματισμούς, ξυλώδης παρόχλια βλάστηση και ιστορικά μνημεία. Εκατέρωθεν του ποταμού Αποσελέμη έχει θεσμοθετηθεί καταφύγιο αγρίας ζωής. Σε εκβολές του ποταμού Αποσελέμης, οι οποίες είναι αμόφυλες, αλοφυτικές και με παραποτάμια βλάστηση, στο μοναδικό σκατοφυλιζόμενο έλος αλμυρού ή φάλμυρου νερού παρατηρείται πλούσια ορνηθοπανίδα κατά τις μεταναστευτικές περιόδους. Τα κυριότερα είδη της πανίδας του φαραγγιού του Αποσελέμη είναι ο σκατζόχυρος, ο λαγός, η ζουρίδα, το καλογυναικάρι, η βιτσίλα, ο κατσιφός, η αγριοπεριστέρα, τα λαδεράκια, η ασκορδαλή, τα στρουτζίδια, οι σάβρες, τα φίδια, η χοκλή και άλλα πολλά. Η παραποτάμια βλάστηση δίδει ένα διαφορετικό χρώμα στην περιοχή με τα μεγάλα δέντρα όπως τα πλατάνια πλατάνους οριενταλής και τις καρυδιές